Πρέπει να ανοίξουμε ένα άλλο κεφάλαιο της Χρυσής Αυγής, πόσοι εθνικιστές έχουν φύγει και εθνικοσοσιαλιστές με πολύ υψηλή μόρφωση, πόσοι έχουν φύγει από εκεί και για ποιους λόγους έχουν φύγει. Καλέτζης, και πόσες φορές. να πούμε και ονόματα. Γκέκας, έτσι, Περίανδρος. Ανδρουτσόπουλος. Καλά, και για ποιους λόγους έφυγαν και τι. Ακούστε με λίγο. Και όχι μόνο αυτό, και με τον τρόπο που έφυγαν και πόσες φορές έχουν καταγγείλει. Πολλοί δεν το έχουν κάνει δημοσίως, αλλά όποιος παρακολουθεί τα εθνικιστικά site, πόσες φορές έχουν καταγγείλει ότι δέχτηκανε πισόπλατα χτυπήματα από τη Χρυσή Αυγή. Γιατί το λέω αυτό το πράγμα? Διότι όντως η Χρυσή Αυγή μαζεύει έναν κόσμο, αλλά είναι περισσότερο ο μικροαστικός κόσμος της δεξιάς. Δεν είναι τα εθνικοσοσιαλιστικά και τα εθνικιστικά στελέχη που ήταν οι στυλοβάτες επί 20-30 χρόνια. Έτσι. Έχει πολύ μεγάλη ποιοτική διαφοροποίηση. Ναι, μαζεύει κάποιους αριθμούς, δεν αντιλέγω. Δηλαδή δεν είναι ναζιστές, αυτό λέτε. Δεν είναι εθνικοσοσιαλιστές. Απάντηση για την ικανότητα κάποιων στελεχών που φύγανε κατά το παρελθόν, πρόσφατο ή απότερο. Η αποτελεσματικότητά τους και η ικανότητά τους φαίνεται στο γεγονός ότι είτε δεν κάναν τίποτα, είτε προσπαθήσαν να κάνουν κάτι και είναι στην αφάνεια στην κυριολεξία. Πρώτον. Δεύτερον, τα ποιοτικά στην αφάνεια είναι ο Περίανδρος Ανδρουτσόπουλος. Αφήστε να τελειώσω και μπορείτε να μιλήσετε εσείς. Όλοι είναι στην αφάνεια. Και δέστε τους που βρίσκονται, τι κάνουν πολιτικά και όχι μόνο. Δεύτερον, η ποιοτική βάση της Χρυσής Αυγής, όπως λέτε ότι είναι, το είπατε κάπως έτσι, πιστεύω, θεωρώ ελαφρώς υποτιμητικά, μικροαστικά. Μικροαστική δεξιά. Ναι. Όλα τα γκάλοπ τα οποία έχουν γίνει, δεν είμαι προετοιμασμένος για να σας φέρω κάποια αυτή τη στιγμή, έρευνες μάλλον όχι γκάλοπ, δείχνουν ότι διαθέτουμε από όλο τον πληθυσμό κόσμο, από τους μικροαστούς, μεσοαστούς, από καθηγητές πανεπιστημίου, από στρατιωτικούς, από επιστήμονες, από εργάτες, από ενέργους, από τα παντά. Και το πιο απλό, Ηλία, μου επιτρέπεις, απέναντι σε αυτούς τους επώνυμους ανύπαρκτους, για τους οποίους μάλλον ουδής γνωρίζει που βρίσκονται και τι κάνουν, εγώ αντιπαραθέτω μάλλον το ήθος των δύο άτυχα δολοφονημένων παιδιών μας, το οποίο εύκολα μπορεί κανείς να τρέξει και να διαπιστώσει είτε μέσα από τις σελίδες κοινωνικής δικτύωσης, είτε από τον κοινωνικό τους περίγυρο, γιατί οι άπαντες, ακόμα και οι εχθροί τους, μιλάνε για δύο παιδιά διαμάτια, δύο αδαμάντινους χαρακτήρες, οι οποίοι πέθαναν την ώρα του καθήκοντος, τη στιγμή που άλλοι υπερεπαναστάτες βιβλιοφάγοι με την πρώτη σφαλιάρα γνωρίζουμε πολύ καλά τι κάνανε και που βρέθηκαν. Αυτό πιστεύω ότι είναι και η ποιοτική διαφορά της Χρυσής Αυγής με τα φαντάσματα του παρελθόντος. Ακούστε, δεν είμαστε άσχετοι πολιτικά, έτσι, και εσείς γνωρίζετε από πολιτική και εγώ. Ξέρουμε λοιπόν πάρα πολύ καλά ότι έχουν φύγει πάρα πολλά στελέχη από τη Χρυσή Αυγή και ότι δεν έχετε υψηλής ποιότητας. Απαγορεύεται να διώχνουμε στελέχη, δηλαδή όποιος μπαίνει αναγκαστικά μένει στη Χρυσή Αυγή για πάντα. Οι περισσότεροι είναι πολύ χαμηλό επίπεδο. Αυθαίρετη άποψή σας είναι και σας επαναλαμβάνω. Γιατί? Χαμηλό επίπεδο για ποιους μιλάτε? Δηλαδή οι μικροαστοί όλοι αυτοί είναι έτσι. Μα κοιτάξτε, το παραδεχόμαστε και μόνοι μας. Οι πιο ακρεφνείς εθνικιστές και εθνικοσοσιαλιστές έχουν φύγει. Οι αριστεροί. Ναι. Είστε ρατσιστές. Εγώ τουλάχιστον είμαι ελιτιστής. Οι πιο ακρεφνείς πουθενάδες έχουν φύγει. Κοιτάξτε, εμείς το παραδεχόμαστε και μόνοι μας. Όταν έχεις έναν κόσμο 1 εκατομμυρίου και πλέον ανθρώπων οι οποίοι σε ψηφίζουν, και είναι τιμή για εμάς να έχουμε ανάμεσά μας και άτομα που δεν έχουν βγάλει ούτε καν το δημοτικό, είναι άνθρωποι οι οποίοι χωρίς να το καταλαβαίνουν. Εγώ μιλάω για τα στελέχη σας, δεν μιλάω για τον απλό κόσμο. Εγώ προσωπικά, ο κύριος Παναγιώτρος και άλλα επιφανή στελέχη, μόνο αμόρφωτοι δεν είναι. Πάντως, κύριε Ματθεόπουλε, για να σχολιάσω αυτά που λέγατε για τη Νέα Δημοκρατία κτλ., αντί να και το Δένδια και τέτοια, αντί να τους ευχαριστείτε που με τον τρόπο τους σας προπαγάνδισαν και σας σηκώσανε και δημοσιότητα είναι καλύτερη. Ναι, αλλά κοιτάξτε. Ναι, αλλά έχουμε και νεκρούς πια. Είστε αγνώμονο. Αυτό είναι άσχετο με την. Αγνώμονο ενδεχομένως. Με αυτή την έννοια θα μπορούσα να. Έγινε για λόγους τους οποίους πολύ καλά ξέρετε. Συνεπλάκητε, σκοτώθηκε ένας, σκοτώθηκαν και από τη δική σας μεριά. Λοιπόν. Τόσο απλά, πάντως πολύ απλά τα δεν είναι τόσο απλά. Έτσι είναι, δεν φταίνουν τα μέσα μαζικής ενημέρωσης γι' αυτό. Η αριστερά. Αν πάτε να δείτε την ιστορία, θα δείτε ότι αυτού του είδους οι πολλωμένες πολιτικές καταστάσεις δεξιά και αριστερά έχουν αυτήν την αντεκδικητικότητα. Καλός ή κακός, αυτό δείχνει. Δεν έχει σχέση το μέσο μαζικής ενημέρωσης. Επίλογο και να το θέσω σε όλους. Τα μέσα μαζικής ενημέρωσης προσπάθησαν να τους σκουπίσουν από το πολιτικό σκηνικό. Μα αφήνετε να θέσω ένα ερώτημα για να κάνουμε τον επίλογο? Ναι, μισό λεπτό θέλω. Γιατί είναι 2 παρά 5 ώρα. Άμα ξενυχτήσετε παλιά από αντί να κάνουν τη σωστή τακτική και να σας βγάζουν, διότι έχουμε και αυτό το φοβερά αντιδημοκρατικό δηλαδή μέσα σε αυτή τη λεγόμενη δημοκρατία. Εδώ έχουμε μια Χρυσή Αυγή της οποίας δεν εδίδεται ποτέ το βήμα.
Μα ποτέ. Μα και τώρα όλα γινόταν ερήμην της Χρυσής Αυγής. Ό,τι ντοκιμαντέρ παίζανε, θέλανε παίζανε, ό,τι θέλανε λέγανε. Δόθηκε ίσως από εσάς και από τον Τράγια. Όχι, θεωρώ ότι τα μέσα μαζικής ενημέρωσης χρωστάνε αυτό το βήμα. Δεν δόθηκε. Το χρωστάνε όπως χρωστάνε. Δεν δόθηκε. Γιατί το χρωστάνε. Θέλετε να ακούσετε την άλλη άποψη? Ξέρετε γιατί? Θέλετε να ακούσετε την άλλη άποψη? Να ακούσετε και τη δικιά μου. Εδώ και 2 μήνες και πει πάω στα κανάλια να μην βγάζουν κανένα Χρυσαυγίτη. Θέλετε να ακούσετε ποια είναι η λογική? Οι άνθρωποι κατηγορούνται και δεν έπρεπε να μιλήσουν. Και αυτή είναι η ηλικιότητα του συστήματος, διότι αν δίδεται συνεχώς ο λόγος, τώρα που δόθηκε τι έγινε? Θα ευρίσκονται, όχι. Καρφώσανε κανένας το μαχαίρι στην πλάτη? Θα ευρίσκονται, όχι, με συγχωρείτε, δόθηκε κάτω από έκτακτες περιστάσεις. Εάν δίδεται σε ειρηνικές καταστάσεις, θα βλέπαμε και τις ατέλειες της Χρυσής Αυγής. Θα βλέπαμε και πώς θα αντιμετώπιζε όλα αυτά τα προβλήματα. Εγώ αυτά είχα πει, κύριε καθηγητά. Επί της ουσίας, εσείς τους καλούσατε. Εγώ αυτά είχα πει. Ήταν εξαίρεση. Γιατί το είχα πει όμως? Τι είχα πει? Γιατί όταν τους βγάζεις και κάνουν λάθη, τους εκθέτεις. Ακριβώς. Αντί να τους κρύβεις. Θα βλέπαμε τουλάχιστον. Αλλά αυτά δεν τα σκέφτηκε κανένας. Θα βλέπαμε τουλάχιστον και φτάσαμε σε αυτό το σημείο. Ή έστω θα βλέπαμε ότι είναι διάβολοι σατανιστές. Σύγχρεμα, επειδή δεν έχω. Αλλά δεν είναι. Ή έστω λέω, αν τους καλούσαμε, θα βλέπαμε ότι ήταν διάβολοι σατανιστές κτλ. Ακριβώς αυτό διότι θα απεκαλύπτουν. Διότι το χάλι του πολιτικού μας συστήματος το γνωρίζουμε. Διότι τους γνωρίζουμε μέσα από τις τηλεοράσεις. Δίνω ένα λεπτό. Και βλέπουμε τις πραγματικές διαστάσεις. 2 παρά 5 δεν έχω άλλο χρόνο, θα κλείσω. Λοιπόν, δίνω ένα λεπτό σε όλους σας, ένα λεπτό όμως. Σε όλους σας.